Μαζί με τον πρόεδρο και ιδιοκτήτη της ΑΕΚ, συγχαρητήρια κύριε πρόεδρε. Ευχαριστώ. Το δικό μας το σλόγγαν όλες αυτές τις εβδομάδες, καθώς περιμέναμε το Final Four, ήταν ιστορία ξαναγράφεται στην ΕΡΤ για να ευλογήσουμε και τα δικά μας γένια. 1968-2000-2018. Ξαναγράφτηκε χρυσή ιστορία για την ΑΕΚ, τρίτο ευρωπαϊκό τρόπαιο. Το τρίτο ανήκει, δεν θα έλεγα ολοκληρωτικά σε εσάς, αλλά το μεγαλύτερο κομμάτι ανήκει σε εσάς, γιατί εσείς είχατε το όραμα για να χτιστεί αυτή η ομάδα. Δεν συμφωνώ σε αυτό. Νομίζω το μεγαλύτερο κομμάτι ανήκει στους παίχτες, στον προπονητή και σε αυτόν τον υπέροχο κόσμο που πραγματικά ήταν σήμερα εκτός παίχτες. Εμείς νωρίτερα... Εγώ έβαλα το όνειρο, να θέλετε. Γιατί χωρίς όνειρα δεν μπορείς να προχωρήσεις στον αθλητισμό. Και αυτό για μένα ήταν ένα μεγάλο όνειρο. Δύο τελικούς μέσα σε τρεις μήνες, σε λιγότερα από τρεις μήνες. Κερδίσαμε και τους δύο. Για να εξηγούμαστε και να μην παρεξηγούμαστε, τα κομμάτια της πίτας εμείς προσπαθήσαμε όσο πιο δίκαια, ακριβοδίκαια να πει κάποιος, να τα μοιράσουμε και στο Βαγγέλη τον Ζιάκο που είναι εδώ δίπλα μας και ήταν στα πέτρινα χρόνια της ομάδας, στη Β' Εθνική και την Α2, και στο Σωτήρη το Μανολόπουλο που ξεκίνησε τη σεζόν, και στον Τράγκαν Σάκοντα και στα παιδιά που ήρθαν. Ο Βαγγέλης κράτησε την ομάδα στα δύσκολα, ο Βαγγέλης. Ο Σωτήρης έχει επίσης σημαντική συνεισφορά γιατί ήταν στο χτίσιμο της ομάδας από την αρχή. Και βέβαια ο Ντράγκαν, ο οποίος ολοκλήρωσε το έργο. Διπλή υπέρβαση μέχρι στιγμής. Διπλή υπέρβαση μέχρι στιγμής. Κύπελο Ελλάδας, κερδίζοντας τους δύο αιωνίους, τις δύο κατά τεκμήριο μεγαλύτερες ελληνικές ομάδες, τον Παναθηναϊκό και τον Ολυμπιακό. Και με βάση προϋπολογισμούς. Με βάση τους προϋπολογισμούς είναι οι δύο κατά τεκμήριο μεγαλύτερες ελληνικές ομάδες, κύριε πρόεδρε. Και εδώ θα διαφωνήσω. Για μένα η μεγαλύτερη ομάδα στην Ελλάδα είναι η ΑΕΚ. Ναι, εσείς μιλάτε ιστορικά από την πλευρά σας. Αλλά κατά τεκμήριο, επαναλαμβάνω, ο Παναθηναϊκός και ο Ολυμπιακός είναι πιο μπροστά. Υπέρβαση για να πάρει το κύπελο Ελλάδας. Μια δεύτερη υπέρβαση τώρα για να πάρει το κύπελο Ευρώπης. Μπορεί να μην είναι το τρόπαιο της Ευρωλίγκας, είναι το τρόπαιο του Basketball Champions League, αλλά είναι ευρωπαϊκό τρόπαιο. Ποιο είναι το ταβάνι, εκεί ήθελα να καταλήξω, αυτής της ομάδας. Δεν θα μπορούσε να είναι το τρόπαιο της Ευρωλίγκας, γιατί σε αυτή τη διοργάνωση συμμετέχουμε, σε αυτό το Final Four ήρθαμε και αυτό το κύπελο πήραμε. Σε ό,τι αφορά τα budget, είναι μεγάλη συζήτηση, γιατί μην ξεχνάμε ότι οι δύο μεγάλοι μας ανταγωνιστές συμμετέχουν στην Ευρωλίγκα, έχουν εγγυημένα συμβόλαια σε βάθος δεκαετίας, άρα μπορούν να χτίσουν την ομάδα τους και τους προϋπολογισμούς τους με βάση αυτό. Γι' αυτό είπα για υπέρβαση. Καταρχάς στην Ελλάδα και μετά στην Ευρώπη. Σωστό. Νομίζω κρατάμε αυτή την επιτυχία. Αυτές τις επιτυχίες. Θα χτίσετε πάνω σε αυτή την επιτυχία. Ναι, ναι. Χτίζουμε πάνω σε αυτό. Θα χτίσουμε πάνω σε αυτό. Και νομίζω ότι τα καλύτερα έρχονται. Κύριε Πρόεδρε, όταν λέτε τα καλύτερα έρχονται, επειδή ο πολύς ο κόσμος δεν το γνωρίζει, οι φιναλίστ του σημερινού τελικού έχουν το δικαίωμα να αλλάξουν και διοργάνωση, να πάνε και πιο ψηλά. Εσείς θα συνεχίσετε στο Basketball Champions League. Όταν λέτε τα καλύτερα έρχονται, μήπως σε μια μεγαλύτερη διοργάνωση. Μπορεί και στην Ευρωλίγκα ΙΑΚ. Σας το ρωτάω αυτό, γνωρίζοντας εκ των προτέρων ότι σας πιέζει η Ευρωλίγκα να παίξετε στο κορυφαίο πρωτάθλημα. Το κορυφαίο διασυλλογικό πρωτάθλημα της Ευρώπης. Θα διαφωνήσω με αυτό. Θεωρώ κορυφαίο το πρωτάθλημα που συμμετέχουν οι πρωταθλητές και οι καλύτεροι. Και νομίζω ότι δεν έχει σε αυτή τη στιγμή νόημα για εμάς η συζήτηση για την Ευρωλίγκα, γιατί δεν υπάρχει στο τραπέζι κάποιο δεκαετές συμβόλαιο. Όπως έχουν ο Παναθηναϊκός και ο Ολυμπιακός. Αυτό ακριβώς. Άρα δεν έχει νόημα να συμμετάσχεις μια χρονιά ή δύο ή τρεις στην Ευρωλίγκα. Νομίζω ότι είναι άκερο και άσκοπο. Και δεν έχει τα αθλητικά κριτήρια τα οποία εμείς υπερασπιζόμαστε. Εγώ πάντα πιστεύω ότι πρέπει η συμμετοχή σε ευρωπαϊκές διοργανώσεις να προκύπτει μέσα από τα εθνικά πρωταθλήματα. Αυτό ακριβώς, και να είναι ένα δώρο, ένα μπόνους. Δεν είναι, είναι μια κατάκτηση συμμετοχή σε ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Δεν είναι κάτι, ένα θέσπατο το οποίο το παίρνει. Το εξασφαλίζει απριόρι. Ναι, και δεν είστε διορισμένο σε μια διοργάνωση. Κατανοητό, επειδή μας πιέζει ο χρόνος, είμαστε στο πλαίσιο της αθλητικής Κυριακής πλέον. Και επειδή ο κόσμος της ΑΕΚ, όταν θα κοπάσουν και οι πανηγυρισμοί, όταν το νέκταρ της αποψινής επιτυχίας και της αποψινής, γιατί είναι διπλή η φετινή επιτυχία της μπασκετικής ΑΕΚ, δεν ξέρουμε τι θα γίνει στο πρωτάθλημα, θα πάει στην άκρη. Θέλει να μάθει και τι γίνεται με την προσπάθειά σας για ιδιόκτητο γήπεδο. Ναι. Το ποδόσφαιρο πηγαίνει στη Νέα Φιλαδέλφεια. Το μπάσκετ. Ναι, είμαστε σε καλό δρόμο. Θα έλεγα είμαστε σε καταληκτικές συζητήσεις με την πολιτεία σε ό,τι αφορά το ποδηλατοδρόμιο. Πράγμα που σημαίνει ότι πολύ σύντομα θα έχουμε νέα για το αν θα μεταφερθείτε από εδώ λίγο πιο δίπλα. Ναι, ελπίζω μέσα στο επόμενο δίμηνο να έχουμε κάποια εξέλιξη, τουλάχιστον να δρομολογηθούν κάποιες εξέλιξεις, οι οποίες θα τρέξουν μετά με τους χρόνους που απαιτούν οι δημόσιοι διεθνείς διαγωνισμοί κλπ. Και μία ακόμη ερώτηση
για να ελαφρύνουμε λίγο τη συζήτηση, καθώς ολοκληρώνουμε. Έχετε και άλλες υποχρεώσεις, πρέπει να δώσετε και άλλες συνεντεύξεις και το καταλαβαίνουμε αυτό. Είναι αλήθεια ότι ο Δημήτρης Μαυροϊδής ήταν μια προσωπική σας επιλογή πέρα από την κουβέντα που πάντα κάνετε και με τον προπονητή της ομάδας? Και το ρωτώ αυτό γιατί υπάρχει ο αστικός μύθος. Πολύς ο κόσμος ενδεχομένως να μην ξέρει, θα το πω εγώ, το όνομά σας είναι Μαυροϊδής Αγγελόπουλος. Από εκεί προκύπτει το χαρακτηριστικό Μάκης Αγγελόπουλος. Κάνω λάθος? Όχι, δεν κάνετε λάθος. Πήρατε το Μαυροϊδή γιατί είχε το όνομά σας? Όχι, όχι. Δεν ήταν δικιά μου. Αν θέλετε, θα μπορούσα να πω ότι ήταν δικιά μου εισήγηση. Αλλά οι προπονητές είναι αυτοί οι οποίοι αποφασίζουν τελικά. Άρα έχει, ο αστικός μύθος έχει δώσει αλήθεια. Σε επίπεδο εισήγησης. Οι προπονητές όμως έχει τον τελευταίο λόγο. Καλά. Φέρατε τον παίχτη που σας έδωσε το τρόπαιο. Γιατί την Παρασκευή, προχτές, πριν από 48 ώρες, λοιπόν, πριν από 48 ώρες, με το χάντερ φορτωμένο με φάουλ, έκανε τη διαφορά. Ήταν η κολούνα της ΑΕΚ. Άρα καλή εισήγηση, πώς να λάβω και ρόλο σκάουτερ στην ομάδα. Καμιά φορά οι πρόεδροι πρέπει να κάνουν τις μεταγραφές. Όχι πάντα όμως. Ναι. Μην ξεπεράσουμε τις. Όχι, όχι, δεν υπάρχει αυτό. Σε εμάς υπάρχει μια ομάδα, μια ιεραρχία, όπου τηρείται πάντα. Θα ήθελα επίσης εδώ να πω, να δώσω συγχαρητήρια πέρα από το παίχτες, το παδούς μας, το προπονητή μας, σε όλο τον οργανισμό της ΑΕΚ, γιατί φέτος κατάφερε και το κατόρθωτο. Σας θυμίζω ότι παρήξαμε μια ταινία εξ ολοκλήρου σαν ΑΕΚ BC, δηλαδή είχαμε την παραγωγή του 1968. Αυτή η ταινία στην Ελλάδα. Οργάνωση, παραγωγή, πρεμιέρα, κινηματογράφους, και με το που τελείωσε όλο αυτό το δύσκολο έργο, αναλάβαμε το Final Four. Για πρώτη φορά στην ιστορία ομάδα, τονίζω, να λαμβάνει Final Four. Ναι, γιατί το 2007 ο Δήμος της Αθήνας διοργάνωσε εδώ και το Final Four σε 20 ημέρες διοργανώσαμε αυτό που είδατε. Νομίζω να αξίζουν συγχαρητήρια σε όλο τον οργανισμό που σας εισάει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και ισανότερα να ευχηθούμε. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είσαστε καλά και να συνεχίσετε την προσπάθεια. Το έχει ανάγκη το ελληνικό μπάσκετ, όχι μόνο ο οργανισμός ΣΑΕΚ. Σας ευχαριστούμε, κύριε Πρόεδρε. Καθώς